Γεια σε όλους. Το σημερινό μας επεισόδιο θα είναι λίγο διαφορετικό από τα προηγούμενα. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ένδειξη προέλευσης των προϊόντων και το πώς επηρεάζει ψυχολογικά τον καταναλωτή. Για παράδειγμα, όταν πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ, βλέπετε δύο ίδια προϊόντα. Το ένα γράφει Made in Germany και το άλλο γράφει Made in China. Αυτομάτως, ποιο από τα δύο σας φαίνεται πιο ποιοτικό? Ποιο θεωρείτε πιο ακριβό? Και αν είχαν την ίδια τιμή, ποιο θα διαλέγατε? Σήμερα θα δούμε τι είναι το Made in, γιατί μπήκε στα προϊόντα, πώς ξεκίνησε, πώς έγινε εργαλείο marketing και πώς επηρεάζει την αξία, την τιμή και την εμπιστοσύνη. Μιας και αναφέραμε το Made in Germany, πάμε να δούμε πώς ξεκίνησε. Το Made in Germany μπήκε πρώτη φορά το 1887 με βρετανικό νόμο. Ο νόμος λεγόταν Merchandise Marks Act και ο λόγος δεν ήταν για να διαφημίσει τα γερμανικά προϊόντα. Το αντίθετο. Η Βρετανία τότε ήταν η βιομηχανική υπερδύναμη. Οι Γερμανοί αντέγραφαν βρετανικά προϊόντα και τα πουλούσαν φθηνότερα. Οι Βρετανοί κατασκευαστές πίεσαν την κυβέρνηση να υποχρεώσει τα εισαγόμενα προϊόντα να αναγράφουν τη χώρα προέλευσης, ώστε ο καταναλωτής να γνωρίζει ότι αυτό που κρατάει δεν είναι βρετανικό. Στην ουσία ήταν προειδοποίηση, ήταν ένα είδος αρνητικής σήμανσης, όμως οι Γερμανοί αντέδρασαν αλλιώς. Επένδυσαν στην οργάνωση, στη τεχνολογία, στην τυποποίηση, στην πειθαρχία παραγωγής. Και σταδιακά η ένδειξη που μπήκε για να τους υποβαθμίσει έγινε εγγύηση ποιότητας. Παρόμοια πορεία είχε και η Ιαπωνία. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν οικονομικά διελειμμένη. Τα ιαπωνικά προϊόντα θεωρούνταν φθηνές απομιμήσεις. Τότε όμως εταιρείες όπως η Toyota και η Honda αποφάσισαν ότι το Made in Japan έχει εθνική σημασία. Επένδυσαν στο σχεδιασμό, στην ακρίβεια και στη φιλοσοφία παραγωγής. Πάμε τώρα να σας πω και μια ιστορία πολύ γνωστή στον χώρο της αυτοκινητοβιομηχανίας. Όπως όλοι γνωρίζουμε, η πρώτη οργανωμένη γραμμή παραγωγής εφαρμόστηκε από τη Ford στην Αμερική. Και όμως, στη δεκαετία του 70 και του 80, οι αμερικάνικες εταιρείες άρχισαν να χάνουν μερίδιο αγοράς από τους Ιάπωνες. Τα ιαπωνικά αυτοκίνητα ήταν πιο αξιόπιστα, πάθαιναν λιγότερες βλάβες και είχαν πολύ καλύτερη ποιότητα. Εταιρείες όπως η Ford, η GM και η Chrysler έστειλαν μηχανικούς στην Ιαπωνία για να δουν πώς λειτουργούν τα εργοστάσια εκεί. Και παρατήρησαν κάτι παράξενο. Στο τέλος της γραμμής παραγωγής δεν υπήρχε κάποιος να χτυπάει τις πόρτες για να κάτσουν σωστά στη θέση τους. Όταν ρώτησαν γιατί συμβαίνει αυτό, η απάντηση που πήραν ήταν η εξής. Εμάς οι πόρτες μας πάντα ταιριάζουν. Εκεί κατάλαβαν ότι όλα ξεκινούσαν από το σχεδιασμό και τον έλεγχο σε κάθε στάδιο. Κάπως έτσι λοιπόν το Made in Japan από συνώνυμο της κακοτεχνίας έγινε συνώνυμο αξιοπιστίας. Και να πάμε και στη Νότια Κορέα. Μία χώρα που μετά τον πόλεμο της Κορέας ήταν από τις φτωχότερες στον κόσμο. Στη δεκαετία του 60 είχε χαμηλό εισόδημα, ελάχιστη βιομηχανία και σχεδόν καμία διεθνή επιρροή. Το κράτος όμως έκανε κάτι πολύ συγκεκριμένο. Δεν άφησε την ανάπτυξη στην τύχη. Επέλεξε στρατηγικούς κλάδους όπως ηλεκτρονικά, ναυπηγική και αυτοκινητοβιομηχανία. Στήριξε εταιρείες, ομίλους, τα λεγόμενα chaebols, Samsung, Hyundai, LG, Kia. Τους έδωσε χρηματοδότηση, φορολογικά κίνητρα, εξαγωγικό προσανατολισμό. Αλλά με αντάλλαγμα απόδοση, ποιότητα, διεθνή ανταγωνιστικότητα. Η Samsung δεν έγινε τυχαία κολοσσός. Έγινε γιατί η Κορέα επένδυσε σε έρευνα και ανάπτυξη, σε εκπαίδευση, σε πανεπιστήμια. Και δεν έμειναν μόνο στη βιομηχανία.
Η Κορέα επένδυσε και στο πολιτιστικό της προϊόν. K-pop, κινηματογράφος και σειρές. Η εικόνα της χώρας έγινε εξαγώγημο προϊόν. Σήμερα το Made in Korea δεν σημαίνει φθηνό, σημαίνει τεχνολογία, design, αξιοπιστία. Αυτό φυσικά δεν έγινε μέσα σε 5 χρόνια, έγινε με στρατηγική δεκαετιών. Και εδώ πρέπει να κάνουμε μια σοβαρή διόρθωση για την Κίνα. Για πολλά χρόνια λέγαμε κινέζικο, φθηνό, κακής ποιότητας. Όμως τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Η Κίνα άνοιξε την αγορά της στη δεκαετία του 80. Προσέφερε κάτι που καμία δυτική χώρα δεν μπορούσε να προσφέρει. Τεράστιο φθηνό εργατικό δυναμικό. Αλλά δεν το έκανε χωρίς αντάλλαγμα. Για να παράγουν εκεί οι ξένες εταιρείες, έπρεπε να μεταφέρουν τεχνογνωσία, σχέδια, προδιαγραφές, τεχνικά δεδομένα, ολόκληρες γραμμές παραγωγής. Δεν πήγαν απλώς εργοστάσια, πήγε γνώση. Η κακή ποιότητα που βλέπαμε σε πολλά προϊόντα δεν ήταν πάντα πρόβλημα της Κίνας. Ήταν θέμα προδιαγραφών. Οι δυτικές εταιρείες ήθελαν να ανοίξουν το κόστος ακόμα περισσότερο, οπότε γινόντουσαν οι ανάλογες εκπτώσεις και στα υλικά. Η Κίνα κατασκεύαζε με βάση τις προδιαγραφές που της έδιναν. Σήμερα όμως υπάρχουν κινεζικές εταιρείες οι οποίες δεν είναι απλώς φθηνές, είναι τεχνολογικοί κολοσσοί. Huawei, Xiaomi, BYD, Lenovo. Δεν είναι αντιγραφείς, είναι ανταγωνιστές. Άρα το Made in China δεν σημαίνει πλέον αυτό που σήμαινε πριν 30 χρόνια. Τώρα πάμε και σε κάτι που οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν. Το Made in δεν σημαίνει πάντα ότι όλο το προϊόν φτιάχτηκε εκεί. Στις περισσότερες χώρες η χώρα προέλευσης καθορίζεται από το λεγόμενο substantial transformation, δηλαδή πού έγινε η τελική ουσιαστική μεταποίηση. Αν το 90% των εξαρτημάτων φτιαχτεί σε μία χώρα και η τελική συναρμολόγηση γίνει σε μία άλλη, μπορεί νόμιμα να γραφτεί Made in στη δεύτερη. Έτσι λειτουργεί το σύστημα. Για παράδειγμα, πολλά προϊόντα πολυτελείας κατασκευάζονται εν μέρη στην Ανατολική Ευρώπη ή στην Ασία και ολοκληρώνονται στη Γαλλία ή στην Ιταλία. Και έτσι γράφουν Made in Italy, Made in Germany, Made in France. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και στην αυτοκινητοβιομηχανία. Για παράδειγμα, ένα αυτοκίνητο που γράφει Made in Germany μπορεί να έχει εξαρτήματα από 15 διαφορετικές χώρες. Το brand όμως μένει. Και εδώ φαίνεται η δύναμη της προέλευσης. Δεν πουλάς μόνο υλικό. Πουλάς εικόνα, αντίληψη, εμπιστοσύνη. Το Made in δεν είναι απλώς μία πληροφορία. Είναι ένα εργαλείο marketing. Και πάμε τώρα στα δικά μας. Το επεισόδιο άλλωστε λέγεται Made in Greece. Να κάνω μία ερώτηση. Όταν πάτε στο σούπερ μάρκετ, ποια φρούτα και λαχανικά προτιμάτε? Τα ελληνικά ή τα εισαγόμενα? Μάλλον τα ελληνικά. Το ίδιο ισχύει και για το λάδι, το κρασί και τη φέτα. Τα εμπιστευόμαστε διότι τα γνωρίζουμε. Ισχύει όμως το ίδιο και στο εξωτερικό? Όχι στον ίδιο βαθμό. Και δεν φταίει η πρώτη ύλη. Το πρόβλημα είναι η τυποποίηση, η στρατηγική, η συνέπεια της ποιότητας. Στέλνουμε λάδι χύμα και το εμφιαλώνουν αλλού. Πουλιέται ως ιταλικό ή ισπανικό. Επομένως η υπεραξία δεν μένει εδώ. Η ποιότητα συχνά διασφαλίζεται από τον παραγωγό και όχι από ένα ισχυρό συλλογικό σύστημα. Και εδώ είναι το πρόβλημα, γιατί brand χωρίς σταθερή ποιότητα δεν χτίζεται. Και δεν μιλάμε μόνο για τα τρόφιμα. Γιατί όμως δεν φτιάχνουμε αυτοκίνητα, ηλεκτρικές συσκευές ή κινητά? Δεν υπάρχουν υποδομές ή μήπως δεν υπάρχει εμπιστοσύνη στην τήρηση των προδιαγραφών? Αλλά ας πάμε σε κάτι που σίγουρα κατέχουμε. Έχουμε το μεγαλύτερο εμπορικό στόλο στον κόσμο και δεν παράγουμε πλοία. Ναυπηγεία υπάρχουν, αλλά δεν υπάρχει η βιομηχανική οργάνωση που απαιτείται.
Και κάπου εδώ θέλω να κάνω ένα προσωπικό σχόλιο. Όταν ξεκίνησα το κανάλι, δεν είχα σκοπό να μειώσω την Ελλάδα και να δείξω πόσο καλά είναι τα πράγματα στο εξωτερικό. Σκοπός μου ήταν και είναι να δείξω ότι υπάρχει περιθώριο βελτίωσης. Το «έλα μωρέ, Ελλάδα είσαι» είναι ντροπή να το λέμε. Από τη μία έχουμε έναν Παρθενώνα που στέκεται εκεί χιλιάδες χρόνια και από την άλλη αμφιβάλλουμε αν πρέπει να μπούμε σε ένα τρένο. Αυτό που θέλω να μείνει είναι ότι το Made in Greece δεν το ορίζει κανένας άλλος. Το ορίζουμε εμείς. Και αν η Γερμανία, η Ιαπωνία, η Κορέα και η Κίνα κατάφεραν να αλλάξουν την εικόνα τους, μήπως ήρθε η ώρα να το κάνουμε και εμείς? Αυτό το αφήνω ως τροφή για σκέψη. Εάν σας άρεσε το επεισόδιο, πατήστε like και κάντε subscribe για να στηρίξετε το κανάλι. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.